Καλέ! Βάλτε λίγο πause για αυτό στην εικόνα. Μάταρα. Η πλασία αυτό είναι το κακό, το δικό μας δεν έχει πause στην Ναι, εικόνα. φίλε. Δώστε. Είτε πέρυσι. Ναι, χορεύει και δεν πέρα. Έχουμε μια πυρίγιο, έλα. Κούκλα! Κοίτα πώς το πάει το μαλλί το μακρύφα. Κούκλα! Κάτσε εκεί, κάτσε. Ο Κωστής είναι ρε. Κοίτατε με τώρα μάτινο. Κάτσε από πίσω. Έλα πάρε κουκαλάκι. Έλα πάρε κουκαλάκι. Βάλε το κουκαλάκι. Έλα στην άκρη, έλα στην άκρη. Έτσι να βάλουμε μαλάκα. Να μόνο το κουκαλάκι. Να. Είσαι μοιρά. Έτσι μαλάκα από ό,τι μου χρειάζεται. Πρώτη μου, το καβούρι.